Γεια σας guys, σήμερα θα κατεβούμε αυτά τα εδώ, τα σκαλιά. Ωραία, αυτό είναι το Orient Snake. Απλά το έχω απλά έχω βγάλει μερικά πράγματα και τα έχω βάλει. Να σας πω, πρώτα ξεκινάμε με τι έχω βγάλει. Έχω βγάλει τα grips μου, να εδώ. Με έχω βάλει και έβγαλα το άλλο σιλάστικο που ήταν με αυτό εδώ, ίδιο, και έβαλα αυτό. Δεν είναι πολύ ωραίο. Και τώρα και έχει βγάλει τα φρένα, γιατί τα φρένα έκανε προς τα εδώ, ως εδώ. Τώρα τα φρένα κάνουν ως εδώ. Και αυτά τα φόβο. Αυτό κάνει ως εδώ. Αυτό δεν το έχω βγάλει ακόμα. Αλλά αύριο θα βγάλω και το κουδουνάκι σε βάση. Εδώ πέρα έχω βάλει μία και ξεκινάμε με τα πράγματα που έχουμε βάλει. Λοιπόν, ξεκινάμε με τη χελώνα που έχω βάλει. Να δείτε εδώ. Δίπλα από το σασμάνο έχω βάλει και θήκη για το νερό. Δεν την έβαλα σήμερα, έχει κάτι μήνες που την έβαλα. Ίσως έχει κάτι μήνες. Εδώ θα βάλω καινούργια grips κάποτε. Ναι, έχω βάλει εδώ τα αυτοκόλλητα σε βάση καυτά. Δεν χάνουμε άλλο χρόνο, τα κατεβαίνουμε πλέον. Τώρα θα ξεκινήσω. Περιμένετε. Οκ. Είμαστε ok. Παιδιά, περιμένετε, θα έρθετε ακριβώς. Κάντε like και subscribe αν τα κατεβώ σωστά. Ούκασε και το μπουκάλι θα βάσει. Και πάει σε αυτό το βίντεο. Γεια!